Τι, έχει δρόμο από εδώ, δεν τον είχα δει ποτέ. Όχι, δεν έχει. Έλα εδώ, έλα εδώ. Ρε, άρα που έχει μείνει να ψάχνω. Δεν ξέρω καν. Δεν ξέρω καν γιατί είναι ο κωδικός. Γάμο. Παναγία μου. Σκύψε. Α, από εδώ πήγαμε, ρε. Όχι, δεν έχουμε πάει. Περίμενε, μην πας από εκεί, έχει το τέτοιο. Ρε. Δεν σηκώνεις ακόμη, μαλάκα. Σημείωμα. Τι σημείωμα. Ωραία, πού είσαι. Ρε μαλάκα, κλαίσαι γάμο. Σε σου έφαγε. Δεν θα φύγει από μένα. Εδώ είσαι. Έτσι και πεθάνω κι εγώ. Πέθανα, μάτι. Δεν θα δω το σημείωμα του μου. Τι να δεις, μωρέ. Σπώναρε δίπλα του. Έλα μωρέ γάμο το σόι του. Ακόμα μπόρεσε. Ρε μαλάκα, θα κάνω quit ρε. Τρέχα. Α, εδώ έχει ένα chest. Δεν μπορώ άλλο.